Γεια σας, είμαι ο Νίκος Γιαλούρης, σεφ στο κτήμα Νικολέλη. Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας μια γλυκιά ανιστήσιμη συνταγή με υλικά που όλοι έχετε στο σπίτι σας. Το μόνο που θα χρειαστεί να αγοράσετε είναι μισό κιλό σιμιγδάλι χοντρό. Δηλαδή το ψηλό δεν κάνει? Δεν θα το συνιστούσα. 100 γράμμαρια φιλέ αμυγδάλου, ένα ποτήρι του νερού ελαιόλαδο, μισό κιλό ζάχαρη και 1 λίτρο νερό. Και προαιρετικά για το γαρνίρισμα, κανέλα. Βάζουμε το λάδι στην κατσαρόλα σε δυνατή φωτιά και το αφήνουμε για λίγο να κάψει. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε το σιμιγδάλι μας και ανακατεύουμε καλά. Να απορροφήσει όλο το λάδι. Λοιπόν, το επόμενο υλικό που θα βάλουμε είναι τα αμύγδαλα ή... Το επόμενο υλικό που θα βάλουμε είναι η ζάχαρη, έπειτα το νερό και τελευταία τα αμύγδαλα. Πάντα προαιρετικά, έτσι, τα αμύγδαλα. Όπως προαιρετικά είναι, μπορούμε να βάλουμε και σταφίδα. Και κανέλα θα μπορούσαμε να βάλουμε. Και ξύλο κανέλας για να πάρει ένα άρωμα, το οποίο βέβαια θα βγάλουμε στο σερβίρισμα. Προσθέτουμε τώρα και τη ζάχαρη μέσα στο μείγμα και ανακατεύουμε καλά. Θα χρειαστούμε 2-3 λεπτά ανακάτεμα σε δυνατή φωτιά για να ρίξουμε μέσα και το νερό αυτά. Αφού έχει αρχίσει η ζάχαρη ήδη να καραμελώνει, έχει αρχίσει και αλλάζει χρώμα, σκουραίνει, θα προσθέσουμε το νερό με πολύ προσοχή όμως, γιατί όταν βράζει κοχλάζει και μπορεί να μας κάψει. Εάν συμβεί αυτό θα σβήσουμε τη φωτιά, θα το τραβήξουμε από το μάτι και έπειτα θα το βάλουμε πάλι επάνω και θα το ανακατέψουμε. Προσθέτουμε το νερό μας και ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε καλά. Σιγά σιγά βλέπουμε ότι ο χαλβάς μας αρχίζει και χυλώνει. Θα τον ανακατέψουμε κι άλλο. Σιγά σιγά βλέπουμε ότι ο χαλβάς μας έχει αρχίσει να χυλώνει. Θα τον ανακατέψουμε κι άλλο μέχρι να γίνει μια μάζα και έπειτα θα ρίξουμε τα αμύγδαλα. Προσθέτουμε τώρα το φιλέ αμυγδάλου και ανακατεύουμε. Ήδη βλέπουμε ότι ο χαλβάς μας ξεκολλάει από τα τυχώματα και αυτό σημαίνει ότι είναι έτοιμος. Σβήνουμε τη φωτιά μας και θα τον βγάλουμε για σερβίρισμα. Μπορούμε να σερβίρουμε το χαλβά μας ζεστός όπως είναι σε φόρμα μεγάλη ή σε ατομικά φορμάκια όπως κάνουμε εμείς, τα οποία βέβαια θα αφήσουμε και θα κρυώσουν. Θα τα γαρνίρουμε με κανέλα από πάνω και είναι έτοιμα για να τα φάμε. Αφού κρύωσε λοιπόν ο χαλβάς μας, μπορούμε είτε να τον αφήσουμε στο φορμάκι και να τον φάμε από εδώ, είτε να τον βγάλουμε στο πιάτο μας εδώ και να βάλουμε για ντεκόρ λίγη κανέλα
και λίγο φιλέ αμυγδάλου. Πολύ ωραίο αυτό. Αυτό μπορούμε να το συνοδεύσουμε και με καϊμάκι παγωτό. Ναι, μπορούμε να το συνοδεύσουμε και με παγωτό. Καλή σας όρεξη.